Σε ηλικία 8 ετών, ο Βασίλης Παπαδόπουλος απέκτησε την πρώτη δική του ποντιακή λύρα, δώρο του παππού του. Η αγάπη του για την ποντιακή λύρα μεγάλη και εμείς σήμερα με μια άλλη ματιά βρισκόμαστε εδώ στον χώρο του, στο Κοκκίμελο, στην Πτολεμαΐδα. Θα μας τα πει όλα αναλυτικά και φυσικά θα δούμε και πολλές ποντιακές λύρες που κατασκευάζει ο ίδιος. Βασίλη, καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαι στην εκπομπή μας. Θα μας τα πεις όλα από την αρχή, πώς ξεκίνησες και πώς βρισκόμαστε εδώ σήμερα. Καταρχήν, σας καλωσορίζω στο χώρο, τον οποίο ίδρυσα και άνοιξα πρόσφατα, με πολύ μεράκι, πολύ αγάπη. Πριν λίγο καιρό, λοιπόν, έγινε αυτή η προσπάθεια εκ μέρους μου. Το Κοκκίμελον, η λέξη Κοκκίμελον, καταρχήν να πούμε, αφού βρισκόμαστε στο Κοκκίμελον, να πούμε ότι το Κοκκίμελον είναι το δαμάσκηνο στα ποντιακά. Θεωρείται και από τους παλιούς το κατεξοχήν καλό ξύλο, το πλέον καλό ξύλο, για να φτιάξουμε μια ποντιακή λύρα. Βέβαια, καθώς περνάει ο καιρός και όλα αυτά, βλέπουμε ότι υπάρχουν σύγχρονα υλικά, υπάρχουν σύγχρονα ξύλα, υπάρχουν πιο εύκολα ξύλα. Ωστόσο, το Κοκκίμελον είναι αυτό που μας βγάζει, ας πούμε, έναν πολύ καλό ήχο, πολύ ωραίο ήχο. Και εξού και το όνομα Κοκκίμελον. Ο χώρος, λοιπόν, ονομάστηκε Κοκκίμελον. Σε αυτό το χώρο κατασκευάζω και στο εργαστήριό μου, στο οποίο βρισκόμαστε τώρα στην έκθεση. Ακριβώς από πίσω βρίσκεται το εργαστήριό μου. Το οποίο ακόμη δεν είναι επισκέψιμο, όπως μας είπες. Το εργαστήριο ακριβώς δεν είναι επισκέψιμο, αλλά θα γίνει πολύ σύντομα. Ωστόσο, κάποια πράγματα γίνονται γρήγορα και αδυνατό να τα προλάβω. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό και είναι καλό διότι ο κόσμος αντιλαμβάνεται την προσπάθεια που κάνω, η οποία δεν είναι μόνο θεωρητική, κατασκευαστική. Έχω μια χή τεχνογνωσία, θεωρώ, στην κατασκευή της ποντιακής λύρας. Οπότε όλο αυτό δρά αθροιστικά, έτσι ώστε να βγει ένα καλό αποτέλεσμα. Ο χώρος θα είναι, λοιπόν, επισκέψιμος τον επόμενο καιρό, σχεδιάζω να είναι επισκέψιμος από όλους. Ενδεχομένως θα μπορούσε να έρθει ένα σχολείο, να δουν οι μαθητές. Από την αρχή, δηλαδή. Από την αρχή την κατασκευή θα μπορεί να βλέπει κανείς εμένα στην κατασκευή από την αρχή έως το τέλος. Πόσο καιρό, δεν ξέρω, μέρες, καιρό σου παίρνει να κατασκευάσεις? Για να φτιάξω μια λύρα. Ναι. Λοιπόν, συνήθως μου παίρνει 5 με 6 μέρες για να κατασκευάσω μια λύρα. Έχω ακούσει ότι κάποιοι κατασκευάζουν το πρωί και την τελειώνουν το βράδυ. Άλλοι θέλουν μια μισή μέρα, άλλοι θέλουν μία, άλλοι θέλουν 2. Εγώ θέλω αυτό το χρόνο. Γιατί κάθε κομμάτι θέλει ένα χρόνο για να περάσω στο επόμενο στάδιο. Αυτή είναι η βασική μου αρχή, δεν πρόκειται να την αλλάξω ποτέ και ενδεχομένως βάζει και αυτή το λιθαράκι της, έτσι ώστε να βγει το αποτέλεσμα που επιδιώκω εγώ. Θα έλεγα, λοιπόν, ότι θέλουμε περίπου 5 με 6 μέρες για να κατασκευάσουμε μια λύρα, οπότε το μήνα μπορώ να βγάλω 4-5, στην καλύτερη των περιπτώσεων 5-6 όργανα ποντιακές λύρες. Η δραστηριότητά μου είναι αυτή τη στιγμή ποντιακή λύρα. Παίζω από 8 χρονών, τη διδάσκω κιόλας. Ναι, αυτό μου έλεγες, ότι διδάσκεις μουσική σε παιδιά, έχεις μαθητές. Ακριβώς. Βέβαια, έχεις σπουδάσει. Είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός. Σπούδασα ηλεκτρολόγος μηχανικός στο Πολυτεχνείο της Πάτρας. Πρόσφατα τελείωσα και ένα MBA εδώ στη διοίκηση επιχειρήσεων. Ωραία. Οι σπουδές δεν τελειώνουν γιατί και από τον χρόνο θα ξεκινήσω κάτι πάλι. Αυτό είναι ευχάριστο. Είναι θετικό. Ουσιαστικά, λοιπόν, η τεχνογνωσία υπάρχει όσον αφορά το ένα στάδιο, γιατί μια λύρα μπορεί να συμπεριφερθεί ως μια μηχανή. Είναι μια μηχανή που δουλεύει. Έχει κομμάτια, ο ήχος είναι ένα φαινόμενο ηλεκτρακουστικό, το οποίο είχα εντρυφήσει στο πανεπιστήμιο και το οποίο αρχίζω το εξελίσσω τώρα. Μου έγινε και μια πρόταση και πρόσφατα από το Τρίτο Παγκόσμιο Συνέδριο Κατασκευαστών Λύρας για να συμμετάσχω σαν ομιλητής εκεί. Και εδώ και ένα χρόνο δουλεύω, λοιπόν, μια εργασία που κάνω πάνω στην ηχητική της ποντιακής λύρας. Όλα αυτά δεν έχουν ξαναγίνει ποτέ. Γι' αυτό είμαι τόσο ενθουσιασμένος. Γιατί λογικό είναι. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος με την όλη προσπάθεια. Και ξέρεις γιατί, Χριστίνα, γιατί βγαίνει αποτέλεσμα από αυτό. Δηλαδή, κάθε μέρα εκπλήσωμαι με τα πράγματα με το πώς κυλάει όλο αυτό. Και η αγάπη του κόσμου είναι τι άλλο, δηλαδή. Όταν το πάθος σου το κάνεις και το μεράκι σου το κάνεις πλέον μια εργασία και ο κόσμος αγκαλιάζει αυτή την προσπάθεια, τι άλλο χρειάζεται κάποιος. Ποιο είναι το σημείο στην κατασκευή της λύρας που σε δυσκολεύει, αν μπορούμε να πούμε? Εκεί που πρέπει να δώσεις το 100% της προσοχής σου. Ε, Υπάρχει κάτι? Είναι δύο σημεία. Το ένα
είναι κατασκευάζοντας το σκάφος της λύρας και το άλλο είναι περνώντας το καπάκι πάνω στη λύρα. Το καπάκι είναι πάρα πολύ σημαντικό σε όλα τα έγχορδα, καθώς το καπάκι είναι συνήθως φτιαγμένο από έλατο και δεν είναι ένα ενιαίο σώμα. Έχει διαφορετικά πάχη πάνω. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντική εκείνη και πρέπει να είσαι πάρα πολύ συγκεντρωμένο σε αυτό που κάνεις. Πολλές φορές το βράδυ πιάνω να κάνω ένα καπάκι και έρχεται 9-10 η ώρα και αισθάνομαι ότι δεν μπορώ, δεν αντέχω άλλο. Οπότε... Και λέω, προκειμένου να κάνεις λάθος, σταματάς και έρχεσαι το πρωί. Συγκεντρωμένος για να δώσεις. Λοιπόν, θα συμπληρώσω όμως αυτό που λες, ότι όταν τελειώνει ένα όργανο, το συναίσθημα όταν αρχίζω, βάζω χορδές και παίζω το όργανο είναι. Παίζεις, το δοκιμάζεις μετά να δεις. Φυσικά. Το όργανο το παίζω, το όργανο το δοκιμάζω, αλλά επειδή τελικά το έχω τυποποιήσει τόσο πολύ και γνωρίζω τι κάνω πλέον, δεν πηγαίνω στην τύχη, θα μου βγει αυτό, όπως ενδεχομένως πολύ. Βγαίνει 99, 98, 99% αυτό που θέλω. Βέβαια, όργανο με όργανο έχει μια διαφορά. Είναι ένας φυσικός οργανισμός, κάθε ξύλο δεν είναι το ίδιο. Είναι αυτό που σε ρώτησα εγώ πριν να ξεκινήσουμε την συνέντευξη, γιατί και εγώ είμαι πόντια, αλλά ξέρεις, έχουμε στο μυαλό μας ότι εντάξει, είναι μία η ποντιακή λύρα, αλλά δεν είναι. Δεν είναι. Οι λύρες κατατάσσονται σε 3 κατηγορίες, θα μπορούσαμε να πούμε. Αυτή που έχει ο περισσότερος κόσμος στο μυαλό του είναι αυτή που παίζει, ας πούμε, ο Ματθαίος Τσαχουρίδης, που είναι ένα ζυλοκάπανο. Οι πιο λεπτές είναι οι ψήφωνες που λέγονται ζυλ. Λοιπόν, υπάρχουν τα ζυλοκάπανα και υπάρχουν και τα καπάν. Το ζυλοκάπανο δηλαδή είναι μεταξύ του ζυλ και του καπάν. Το καπάν παρέχει πιο βαρύτονο ήχο και θέλει μεγαλύτερο ηχείο, είναι μεγαλύτερη η λύρα. Το ζυλ είναι αυτή η λύρα που έπιασες και εσύ και σου άρεσε τόσο πολύ. Πίσω σου. Ακριβώς. Είναι η λύρα αυτή. Να τη δείξουμε αυτή. Βεβαίως. Είναι και από ό,τι μου έλεγες η πιο ακριβή, η πιο πολύτιμη, η πιο όμορφη. Ναι, θα έλεγα ότι, ναι, αν μπορούσαμε να το πούμε, είναι η πιο ακριβή, καθότι τα στιέρα της που λέγεται σπαρέλ, στα ποντιακά σπαρέλ, σπαρέλ είναι ουσιαστικά ο στιθόδεσμος της γυναίκας. Μάλιστα. Έχει να κάνει δηλαδή με αυτό. Έτσι λοιπόν λέγεται στα ποντιακά, επειδή δένει έτσι, το στήθος της γυναίκας, γι' αυτό, επειδή δένει, είναι στο μέσο της λύρας, γι' αυτό ονομάζεται σπαρέλ. Λοιπόν, είναι αποφύλδεση, το οποίο είναι περασμένο κομματάκι-κομματάκι. Δηλαδή έχει μια μεγάλη δουλειά, ειδικά αυτό το σημείο του οργάνου, που πρέπει να έχει συγκεκριμένες διαστάσεις, που πρέπει να έχει συγκεκριμένη καμπυλότητα, έτσι ώστε να βολεύει αυτόν που παίζει, είτε αφορά ένα μαθητή, είτε ένα επαγγελματία. Το σκάφος της λοιπόν είναι από ένα αφρικάνικο ξύλο, είναι από ένα οβενγκόλ, το οποίο είναι και αυτό σπάνιο να το βρεις. Και έχει φυσικά νερά, οπότε γι' αυτό τα κατατάσσω στα πιο ακριβά, βέβαια παίζει και πολύ καλά. Είναι ένα υψήφωνο όργανο, δηλαδή παράγει έναν πολύ οξύ ήχο. Τώρα να σε ρωτήσω κάτι. Μου είπες ότι έρχονται και μικρά παιδιά και εσύ έμαθες 8 ετών να παίζεις, είχες την πρώτη δική σου λύρα. Όταν έρχεται ένα μικρό παιδάκι, δηλαδή η λύρα που πρέπει να δει είναι κάποια συγκεκριμένη ή είναι ανάλογο. Πώς γίνεται αυτό, να μας εξηγήσεις? Λοιπόν, θα έλεγα ότι αναλόγως το πόσο μεγάλο ένα παιδάκι όταν είναι μικρό, 8, 9, 10 χρονών, έχει πολύ μικρό χέρι. Ναι. Οπότε θα πρέπει να του δώσουμε μια πολύ ψηλή λύρα για να μπορεί να την κάνει εύκολα κουμάντο. Οπότε, με βάση το κάθε παιδί, ο δάσκαλος, είτε είναι κάποιος άλλος, είτε εγώ, αν είναι μαθητής δικός μου, κρίνει το τι λύρα πρέπει να πάρει. Εγώ πάντως του προτείνω ένα ζυλοκάπανο, έτσι ώστε οι ήχοι που ακούει και στο ράδιο και γενικότερα να είναι γνώριμοι για αυτόν. Γιατί με μια υψήφωνη λύρα, είτε με μια βαρύτονη, οι ήχοι δεν θα είναι γνώριμοι. Χρειάζεται και μια επιπρόσθετη οικειότητα με τη λύρα. Πρέπει να ξέρεις λίγο να παίζεις για να παίξεις μια λύρα ζυλ ή μια καπάν. Πρέπει να έχεις μια χ δεξιοτεχνία. Οπότε το ζυλοκάπανο καλύπτει αυτές τις προδιαγραφές. Μου έλεγες νωρίτερα ότι θα κινηθείς και κινείς ήδη διαδικτυακά, απλά ετοιμάζεις και κάτι ακόμη. Φυσικά. Διαδικτυακά κινούμε με βάση τις αγορές του eBay και του .com. Εκεί υπάρχει ενδιαφέρον, ωστόσο έχω πολλούς περιορισμούς με βάση το τι μπορώ να εισάγω, πόσες λίρες μπορώ να διαθέσω στο κοινό. Φυσικά η αγορά είναι παγκόσμια σε αυτές τις μηχανές, ωστόσο θα έλεγα ότι τον επόμενο καιρό σκοπεύω να στήσω ένα website, το οποίο με μία διεύθυνση θα μπορεί κάποιος να μπαίνει απευθείας, να ακούει το όργανο, να βλέπει τα χαρακτηριστικά του, να υπάρχει περιγραφή, να μπορεί από οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη απλά να παραγγείλει το όργανο
Υπάρχει ενδιαφέρον, μου έλεγες, από Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον. Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον, ειδικότερα από Αμερική, ναι. Από το Τορόντο, από τη Μελβούρνη, από το Μιλγουόκι, από το Ισραήλ, από τη Γερμανία, μεγάλο ενδιαφέρον. Από την Τουρκία υπάρχει ένα ενδιαφέρον. Μάλιστα, όπου υπάρχουν πόντοι, υπάρχει και ενδιαφέρον. Ωστόσο αυτό δεν είναι, ξέρεις, το 100%. Και έχω δώσει και λίρα σε μη πόντιους, σε λάτρεις της ποντιακής κουλτούρας. Ναι, δεν είναι απαραίτητο ότι μόνο ένας πόντιος του αρέσει να ακούει ποντιακή μουσική, ποντιακή λίρα. Ακριβώς. Είναι πολλοί που τους αρέσει και το ακούνε. Ακούνε πολύ ποντιακή μουσική. Ακριβώς. Τώρα εσύ πώς έχεις στο μυαλό σου ότι θα ήθελες να εξελιχθεί όλο αυτό? Έχεις κάτι στο μυαλό σου έτσι? Κάνεις και πολλά πράγματα γενικά. Βέβαια, ναι. Έχω σκοπό να εξελίξω πάρα πολύ αυτό που κάνω. Θεωρώ ότι είμαι στα πρώτα βήματα, παρόλο που κάποιος, οι περισσότεροι όταν βλέπουν τα όργανα μου πιστεύουν ότι είναι πάρα πολύ καλά. Ξεκίνησα εγώ γρήγορα να το δουλεύω αυτό, γιατί έχω εμπιστοσύνη στις δυνάμεις μου και σε αυτά που κάνω. Στόχος μου είναι να εξελίξω την κατασκευή του οργάνου όσον αφορά το κομμάτι της συναρμολόγησης. Δηλαδή, η λύρα να ξεφύγει από το απλά ενώνουμε δυο ξύλα και έχουμε ένα όργανο το οποίο δεν είναι φτιαγμένο από καλά υλικά, δεν μπορεί κάποιος να το παίξει, δεν είναι καλά λουστραρισμένο, δεν είναι όμορφο. Εγώ τη λύρα την παρομοιάζω με μια γυναίκα, Χριστίνα. Μια γυναίκα, όταν είναι όμορφη, θα πας και θα της μιλήσεις. Και θα προσπαθήσεις να ανακαλύψεις τον εσωτερικό της κόσμο. Αν μια λύρα είναι άσχημη, είναι όπως μια γυναίκα. Δεν θα σε οθεί, ακόμα και να έχει μεγάλη γλυκιά λαλιά, ας πούμε, γλυκό παίξιμο, δεν θα πας να της μιλήσεις, να την πιάσεις, τουλάχιστον εγώ. Αν όμως είναι όμορφη, θα προσπαθείς να ανακαλύψεις τον εσωτερικό της κόσμο. Είναι ακριβώς όπως μια γυναίκα. Και θα ήθελα λοιπόν να πω, όσον αφορά να συμπληρώσω σε αυτό που είπες για τα πλάνα μου, σκοπός λοιπόν να ολοκληρώσω την κατασκευή, να την εξελίξω ακόμα, να την φτάσω σε ένα σημείο στο οποίο θα μπορεί η λύρα να λυθεί, να της συμβεί οτιδήποτε και να της συμβεί, να μπορεί να αναπληρωθεί αυτό, χωρίς να καταστραφεί η λύρα, χωρίς να πει κάποιος «ωραία, την πετάμε». Έτσι. Αυτό χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια και έχει να κάνει με την τεχνογνωσία που παρέχουν και τα άλλα όργανα, όπως είναι το βιολί, η βιόλα και όλα τα έγχορδα. Αυτά έχουν μια μεγάλη ιστορία και θα έπρεπε να ακολουθήσουμε αυτόν τον δρόμο. Στόχος μου είναι λοιπόν να δω το κοκκίμελο να εξελίσσεται, να αναπτύσσεται, να παράγω περισσότερα όργανα, να βελτιώσω τους χρόνους που παράγω τα όργανα μου, έτσι ώστε να ικανοποιήσω τη ζήτηση που υπάρχει. Στόχος μου είναι η λύρα τα όργανα μου να φύγουν σε όλο τον πλανήτη. Δεν θα συζητήσω καθόλου για την τιμή. Στόχος μου απλά είναι να δώσω τα όργανα, να τα μάθει ο κόσμος και να συνεχίσω να παίζω λύρα, να τη μαθαίνω στα νέα παιδιά. Είναι εύκολο να μάθει κανείς λύρα? Και από πότε θα έπρεπε να ξεκινήσει? Είναι αρκετά δύσκολο, θα έλεγα. Και προτείνω ότι η καλύτερη ηλικία θα είναι γύρω στα 9 με 10 χρόνια. Θα έλεγα ότι δεν είναι 8, εκτός αν πρόκειται ή 7, εκτός αν πρόκειται για παιδί θαύμα. Ναι, μπορεί να υπάρξει και αυτή η περίπτωση. Προτείνω ότι η καλύτερη ηλικία είναι γύρω στα 9 χρόνια, 9 με 10 χρονών. Να έχει αναπτυχθεί και λίγο το παιδί, έτσι ώστε να... Και σε πόσα χρόνια μπορούμε να πούμε ότι ένα παιδί έχει μάθει να παίζει? Ικανοποιητικά. Ναι. Κοίτα, το πρώτο δίμηνο παράγονται διάφοροι ήχοι στην αρχή των μαθημάτων, λοιπόν. Μετά το τρίμηνο ή το τετράμηνο βλέπουμε ότι να βγαίνουν κάποιες μελωδίες. Και πιστεύω ότι μετά το εξάμηνο και το χρόνο αρχίζουν να βγαίνουν τραγούδια πολύ άνετα. Το παιδί αρχίζει να ευχαριστιέται ή οποιοδήποτε μαθητής να ευχαριστιέται αυτό που κάνει. Και από εκεί και πέρα είναι θέμα δουλειάς. Όσο περισσότερο δουλεύει, μπορεί να μάθει μέσα σε 2-3 χρόνια, μπορεί να μάθει πάρα πολύ καλά τη λύρα. Εγώ έχω μαθητές από 8, από 9 έως 60 χρονών. Δεν σου κρύβω. Και έχω πολλούς μεγάλους που το έχουν μεράκι. Στόχος μου είναι να τους μεταδώσω αυτό που εγώ έχω ως πάθος. Αυτός ήταν ο Βασίλης Παπαδόπουλος, εδώ στο πανέμορφο χώρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία στο Κοκκίμελο, εδώ στην Βασιλίσσης Σοφίας 47 στην Πτολεμαΐδα. Να σου ευχηθούμε από καρδιάς να σου πάνε όλα όπως ακριβώς τα επιθυμείς, με όλα αυτά που κάνεις. Τα καλύτερα σου εύχομαι. Ευχαριστώ πραγματικά πολύ και καλή δύναμη και σε εσάς. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς.